Έχεις αναρωτηθεί ποτέ τι απέγιναν πραγματικά οι ναύτες που εξαφανίστηκαν στο USS Eldridge το 1943? Η επίσημη ιστορία λέει πως το πείραμα της Φιλαδέλφειας απέτυχε και οι επιζώντες τρελάθηκαν. Η μαρτυρία όμως του Αλ Μπίλεκ λέει κάτι πολύ πιο σκοτεινό, ότι οι ναύτες δεν χάθηκαν ποτέ, αλλά εμφανίστηκαν 40 χρόνια μετά στη βάση του Μοντόκ το 1983. Ήταν ατύχημα ή ένα προγραμματισμένο χρονικό ραντεβού ανάμεσα σε δύο εποχές? Σήμερα θα δούμε πως δύο εποχές κλείδωσαν στην ίδια συχνότητα, γιατί ο στρατός περίμενε ανθρώπους από το παρελθόν στη βάση του Μοντόκ στη Νέα Υόρκη, πως ο Έντουαρντ Κάμερον μετατράπηκε στον Αλ Μπίλεκ και πως το πλοίο που συνδέθηκε με το μεγαλύτερο χρονικό μυστήριο κατέληξε στις ελληνικές θάλασσες ως το αντιτορπιλικό Λέον. Μείνε, θα αποκαλύψουμε πολλά. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα, ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Για να ξετυλίξουμε το κουβάρι αυτής της απίστευτης ιστορίας πρέπει πρώτα να γνωρίσουμε τον άνθρωπο που έσπασε τη σιωπή του μετά από 4 δεκαετίες. Τον Αλ Μπίλεκ. Μέχρι το 1988 ο Μπίλεκ ζούσε μια συμβατική ζωή ως επιτυχημένος ηλεκτρονικός μηχανικός σε κολοσσούς όπως η Raytheon και η Westinghouse, προσφέροντας μάλιστα συμβουλές σε απόρριτα κυβερνητικά προγράμματα. Όλα όμως άλλαξαν όταν είδε τυχαία μία ταινία για το πείραμα της Φιλαδέλφειας και οι κλειδωμένες αναμνήσεις του επέστρεψαν βία, σαν να έσπασε ένα φράγμα στο μυαλό του. Ο Μπίλεκ ισχυρίστηκε το αδιανόητο, ότι το πραγματικό του όνομα ήταν Έντουαρντ Κάμερον και ότι η ταυτότητά του ήταν ένα κατασκευασμένο προσωπείο για να καλυφθεί το μεγαλύτερο μυστικό στην ιστορία της ανθρωπότητας. Η μαρτυρία του περιγράφει ένα χρονικό παράδοξο που ξεκίνησε στις 28 Οκτωβρίου του 1943 πάνω στο κατάστρωμα του αντιτορπιλικού USS Eldridge. Εκεί ο Έντουαρντ και ο αδερφός του Ντάνκαν είδαν τους συναδέλφους τους να ενσωματώνονται ζωντανοί μέσα στο ατσάλι του πλοίου, καθώς αυτό γινόταν ημιδιαφανές. Στην προσπάθειά τους να σωθούν, πήδηξαν από την κουπαστή, όμως αντί για το παγωμένο νερό ένιωσαν το σώμα τους να χάνεται μέσα σε μια φωτεινή σύραγγα ενέργειας. Όταν η πτώση σταμάτησε, οι 2 ναύτες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου βρέθηκαν να πατούν πάνω σε γρασίδι, περιτριγυρισμένοι από τις εγκαταστάσεις της βάσης Camp Hero στο Μοντόκ της Νέας Υόρκης. Το ημερολόγιο έδειχνε πλέον 12 Αυγούστου 1983. Είχαν προσγειωθεί ακριβώς 40 χρόνια μετά την εξαφάνισή τους. Αυτό που ακολούθησε την άφιξη των αδελφών Κάμερον στο 1983 ήταν ακόμα πιο σοκαριστικό και από το ίδιο το ταξίδι στο χρόνο. Δεν τους υποδέχτηκαν ως εισβολείς, αλλά ως αναμενόμενους επισκέπτες. Στρατιωτικοί με στολές της δεκαετίας του 80 τους οδήγησαν αμέσως μέσα στις εγκαταστάσεις, όπου τους περίμενε ένας πολύ ηλικιωμένος άνδρας με ένα βλέμμα γεμάτο ενοχή. Ήταν ο Τζον Βον Νιούμαν, ο ιδιοφυής μαθηματικός που οι αδερφοί Κάμερον γνώριζαν προσωπικά ως νεαρό επιστήμονα καθώς συνεργάζονταν στη Φιλαδέλφεια του 1943. Ο Βον Νιούμαν τους αποκάλυψε μια τρομακτική μαθηματική αλήθεια. Το πείραμα του 1943 και το πείραμα του 1983 είχαν κλειδώσει μεταξύ τους, δημιουργώντας έναν προδιαγεγραμμένο εφιάλτη. Η απάντηση κρυβόταν στη φύση της τεχνολογίας. Οι επιστήμονες στο Μοντόκ χρησιμοποιούσαν το γιγαντιαίο ραντάρ AN/FPS-35, το οποίο εξέπεμπε στην ακριβή συχνότητα των 425 MHz. Από μια διαβολική σύμπτωση όμως, ή ίσως από ένα σκοτεινό σχεδιασμό, αυτή ήταν η ίδια ακριβώς συχνότητα στην οποία λειτουργούσαν οι μαγνητικές γεννήτριες του USS Eldridge το 1943.
Αυτές οι γεννήτριες δεν σκόπευαν απλώς την προστασία του πλοίου από νάρκες, αλλά ήταν μέρος ενός πειράματος για τη δημιουργία μιας ηλεκτρομαγνητικής φυσαλίδας που θα έκαμπτε το φως γύρω από το πλοίο, καθιστώντας το οπτικά αόρατο. Ενώ οι απλοί ναύτες ήταν ουσιαστικά ανυποψίαστα πειραματόζωα, ο Μπίλεκ ισχυρίστηκε ότι ο ίδιος και ο αδερφός του Ντάνκαν ήταν ειδικοί τεχνικοί που είχαν εκπαιδευτεί απευθείας από επιστήμονες όπως ο Νικολά Τέσλα και ο Τζον Φορ Νόιμαν, ώστε να κατανοούν και να ελέγχουν τις επιπτώσεις αυτών των πεδίων. Όταν τα δύο πειράματα ενεργοποιήθηκαν ταυτόχρονα, οι δύο εποχές συντονίστηκαν σαν δύο ραδιοφωνικοί σταθμοί που εκπέμπουν στο ίδιο σήμα. Αυτός ο συντονισμός δημιούργησε μια αόρατη γέφυρα, μια σκουλικότρυπα που ένωσε την 28η Οκτωβρίου του 1943 με τη 12η Αυγούστου του 1983. Οι επιστήμονες του μέλλοντος, έχοντας μελετήσει τα ιστορικά αρχεία του πολεμικού ναυτικού, γνώριζαν ήδη ότι εκείνη την ημέρα οι δύο ναύτες θα πηδούσαν στο κενό. Ήξεραν το δευτερόλεπτο, το λεπτό και το ακριβές σημείο όπου οι αδερφοί Κάμερον θα ξεπρόβαλαν από το πουθενά. Τους περίμεναν με έτοιμα συνεργεία ασφαλείας και ιατρικό εξοπλισμό, γιατί η παρουσία των δύο ναυτών ήταν το κλειδί για να σταθεροποιήσουν τη δική τους τεχνολογία. Χωρίς τον Κάμερον, η πύλη που είχαν ανοίξει το 1983 θα κατέρεε. Η εντολή του Βον Νιούμαν ήταν ομή. Πρέπει να γυρίσετε πίσω στο 1943 για να καταστρέψετε τον εξοπλισμό πάνω στο πλοίο. Αν δεν επέστρεφαν για να κλείσουν την τρύπα από μέσα, η χρονική φυσαλίδα θα συνέχιζε να διωγγώνεται, απειλώντας να καταπιεί τον ιστό του ίδιου του πλανήτη. Οι Κάμερον το έκαναν και έγιναν οι σωτήρες μιας καταστροφής που οι ίδιοι είχαν πυροδοτήσει, παγιδευμένοι σε μια παγίδα του πεπρωμένου. Έναν τέλειο κλειστό κύκλο από τον οποίο δεν υπήρχε καμία διαφυγή. Η επιστροφή τους στο πλοίο δεν έγινε με κάποιο μέσο, αλλά με μια βίαιη βουτιά στο χωροχρονικό κενό. Οι Κάμερον μεταφέρθηκαν πάνω στο κατάστημα του USS Eldridge το 1943, την ώρα που αυτό βρισκόταν σε κατάσταση υπερχώρου. Με το πλοίο να τραντάζεται και τον αέρα γύρω τους να ιονίζεται, πήραν τσεκούρια και βαριοπούλες, χτυπώντας με μανία τις κρυστάλλινες λιχνίες και τις μαγνητικές γεννήτριες. Μόλις το τελευταίο κύκλωμα έσβησε, η χρονική πύλη κατέρευσε και το πλοίο υλοποιήθηκε ξανά στο λιμάνι της Φιλαδέλφειας. Όμως, οι δύο αδερφοί δεν έμειναν εκεί. Λόγω του συντονισμού τους με το μέλλον, η ενέργεια του 1983 τους ρούφηξε ξανά πίσω στο Μοντόκ την ώρα που το πλοίο επανεμφανιζόταν στο 1943. Η παλιά του ζωή είχε χαθεί για πάντα. Συνειδητοποίησαν ότι τα σώματά τους είχαν πλέον κλειδώσει στην ενέργεια του μέλλοντος και η παραμονή τους στο παρελθόν ήταν αδύνατη. Οι στρατιωτικοί του Project Montauk, έχοντας στα χέρια τους δύο ανθρώπους που επέζησαν από αυτό το ασύλληπτο ταξίδι, τους θεώρησαν πολύ πολύτιμους για να τους αφήσουν ελεύθερους. Αντί για την ελευθερία που τους υποσχέθηκαν, τους κράτησαν αιχμαλώτους στις υπόγειες εγκαταστάσεις του Camp Hero. Εκεί μετετράπηκαν σε μόνιμα πειραματόζωα, με τους επιστήμονες να μελετούν τη μοριακή υπογραφή του χρόνου πάνω στο DNA τους. Οι Κάμερον δεν ήταν πλέον ήρωες, αλλά τα ζωντανά κλειδιά για το επόμενο στάδιο. Τον πλήρη έλεγχο του χρόνου και του χώρου, του νου και της ίδιας της ύλης. Η μοίρα των δύο αδερφών πήρε μια απόκοσμη τροπή όταν ο Ντάνκαν άρχισε να γερνάει με απίστευτη ταχύτητα λόγω της ακτινοβολίας. Μέσα σε λίγες μέρες, ο νεαρός ναύτης μετατράπηκε σε ετοιμοθάνατο γέροντα. Για να μην χάσουν το ζωντανό αρχείο των αναμνήσεών του, οι επιστήμονες του Μοντόκ εφάρμοσαν μια τεχνολογία που σοκάρει ακόμα και σήμερα. Απέσπασαν τη συνείδησή του από το ετοιμοθάνατο σώμα και την εγκατέστησαν σε ένα νέο σώμα, σε ένα παιδί που γεννήθηκε το 1951, αναγκάζοντάς τον να ξεκινήσει τη ζωή του από το μηδέν, ως ένας άλλος άνθρωπος χωρίς την παλιά μνήμη.
Για τον Έντουαρντ η διαδικασία ήταν ακόμα πιο κοινική. Χρησιμοποίησαν την πολυθρόνα του Μοντόκ, μια συσκευή που μπορούσε να σκίσει τον ιστό του χωροχρόνου και να παρέμβει στο παρελθόν. Εντόπισαν τη στιγμή της γέννησης του γιου της οικογένειας Μπίλεκ το 1927, ακριβώς τη στιγμή που το βρέφος πέθαινε. Σε εκείνα τα κρίσιμα δευτερόλεπτα, μια ομάδα εκαθαριστών πέρασε από το 1983 στο 1927 και αντικατέστησε το νεκρό παιδί με τον Έντουαρντ Κάμερον, ο οποίος είχε υποβληθεί σε μια βιολογική σμίκρινση ώστε να έχει τη μορφή βρέφους. Οι γονείς πίστεψαν στο θαύμα ότι το παιδί τους ανέπνευσε ξαφνικά χωρίς να ξέρουν ότι ο γιος τους ήταν ένα φυτευτό πείραμα από το μέλλον. Ο Έντουαρντ Κάμερον διαγράφηκε μέσα στο ίδιο του το μυαλό μέσω πλύσης εγκεφάλου και στη θέση του γεννήθηκε ο Αλ Μπίλεκ. Μεγάλωσε ως ένας απλός μηχανικός, ζώντας μια δανεική ζωή μέσα σε μια οικογένεια που δεν ήταν δική του, όντας ο ίδιος ένας μάρτυρας που δεν χρειαζόταν να δολοφονηθεί, αρκούσε να του δώσουν μια νέα ύπαρξη και να τον κάνουν να ξεχάσει ποιος πραγματικά είναι. Αυτή ήταν η απόλυτη μέθοδος εξαφάνισης μέχρι το 1988, όταν το τείχος της μνήμης του άρχισε να καταρρέει. Η ιστορία του Αλ Μπίλεκ και των αδελφών Κάμερον ακούγεται σαν το απόλυτο σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Είναι όμως μόνο αυτό. Σήμερα το Camp Hero στο Μοντόκ είναι ένα κρατικό πάρκο. Όμως οι επισκέπτες αναφέρουν ακόμα ανεξήγητα φαινόμενα. Αεραγωγούς που ξεπροβάλλουν μέσα από το δάσος οδηγώντας βαθιά κάτω από τη γη. Εισόδους τούνελ σφραγισμένες με τόνους τσιμέντου και μια απόκοσμη σιωπή γύρω από το γιγαντιαίο ραντάρ που στέκει ακόμα εκεί ακίνητο πάνω από τον Ατλαντικό. Σε επόμενο βίντεο θα εισχωρήσουμε στα υπόγεια του Μοντόκ για να δούμε τις τεχνολογίες που χρησιμοποίησαν. Το USS Eldridge, παρά το σοκ του πειράματος, παρέμεινε σε υπηρεσία μέχρι το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Το 1951 όμως αποφάσισαν να το απομακρύνουν αυτό το στοιχειωμένο σκαρί οριστικά. Το πλοίο παραχωρήθηκε στην Ελλάδα και μετονομάστηκε σε αντιτορπιλικό Λέον. Για 40 χρόνια όργωνε το Αιγαίο, αλλά οι μαρτυρίες των Ελλήνων ναυτών προκαλούν δέος. Μιλούσαν για σφραγισμένα δωμάτια, πηξίδες που τρελαίνονταν και μια απόκοσμη πράσινη λάμψη στο κήτος του τις νύχτες. Αντί το πλοίο να γίνει μουσείο, οδηγήθηκε ευσπευσμένα στα διαλυτήρια το 1999. Πολλοί πιστεύουν ότι η καταστροφή του ήταν η τελευταία πράξη της συγκάλυψης. Το ατσάλι έπρεπε να λιώσει για να εξαφανιστεί κάθε υλικό ίχνος του πειράματος. Το πείραμα της Φιλαδέλφειας και το project Montauk, όπως φαίνεται, δεν είναι απλώς αστική μύθη. Είναι η απόδειξη ότι κάποτε η επιστήμη έσπασε τα δεσμά του χρόνου, πληρώνοντας ένα αδιανόητο τίμημα. Αν ο Αλ Μπίλεκ ήταν πράγματι ο Έντουαρντ Κάμερον, τότε η ιστορία του είναι μια προειδοποίηση. Ότι ο χρόνος δεν είναι μια ευθεία γραμμή, αλλά ένας ωκεανός και κάποιοι τόλμησαν να βουτήξουν στα βαθύτερα νερά του. Εσείς τι πιστεύετε? Ήταν ο Αλ Μπίλεκ ένας ιδιοφυής αφηγητής ή το θύμα ενός πειράματος που διέγραψε την ύπαρξή του? Πάντως για την ώρα η αλήθεια παραμένει θαμμένη κάτω από το τσιμέντο του Μοντόκ και γραμμένη στα κοιτάπια των μυστικών υπηρεσιών. Αν νιώθεις πως πίσω από αυτόν τον κόσμο υπάρχει κάτι περισσότερο, κάτι που δεν διδάσκεται στα συνηθισμένα βιβλία, τότε ίσως ήρθε η στιγμή να ανοίξεις την πόρτα της γνώσης. Στην Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής εξερευνούμε τον αόρατο κόσμο, τη συνειδητότητα, την ενέργεια, τα χωροχρονικά πεδία και τη δύναμη του ηλεκτρομαγνητισμού που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου, αλλά και τη ζωή των άλλων ως επαγγελματίας θεραπευτής. Γιατί η γνώση δεν είναι απλώς πληροφορία, είναι δύναμη και η δύναμη αλλάζει πραγματικότητες. Και μην ξεχνάς, κάθε εβδομάδα έχουμε 2 νέα βίντεο στο κανάλι. Κάθε Κυριακή ταξιδεύουμε στα πιο κοσμικά και ανεξήγητα θέματα. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο ανθρώπινη πλευρά.
ψυχολογία, εσωτερική εξέλιξη και προσωπική ανάπτυξη. 2 κόσμοι, μία αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, υγεία και χαρά.